Γεια σας, είμαι Κική. Σήμερα θα μιλήσω για τον Σιντοισμό. Σιντοισμός είναι μια θρησκεία της Ιαπωνίας που η πλειοψηφία των Ιαπώνων το πιστεύουν. Συνήθως οι Έλληνες μπερδεύουν ότι η κύρια θρησκεία της Ιαπωνίας είναι Βουδισμός, ενώ είναι λάθος και είναι Σιντοισμός που θα σας αναφέρω σήμερα. Έχω περιγράψει για τις γενικές πληροφορίες της θρησκείας αυτής σε ένα άλλο βίντεο. Γι' αυτό θα κολλήσω αυτό το βίντεο να δείτε στην περιγραφή και μετά να ξεκινήσετε να δείτε αυτό το βίντεο. Και σήμερα να αναφέρω για τις περισσότερες πληροφορίες της θρησκείας, πώς θεωρείται ο θάνατος, τι ασκούν οι οπαδοί κτλ. Πρώτα απ' όλα, η καταγωγή του Σιντοισμού είναι η Ιαπωνία, αλλά το από πότε είναι άγνωστο. Αλλά στο παλιότερο βιβλίο της ιστορίας που λέγεται Κόζι, αναφέρει ήδη για τους Ιαπωνικούς μύθους που σχετίζεται με την θρησκεία αυτή. Δεν υπάρχει επίσημα καθορισμένος κανόνας όπως την χριστιανική βίβλο ή μουσουλμανικό Κοράνι. Σε περισσότερες θρησκείες του παγκοσμίου, όπως ο χριστιανισμός ή το Ισλάμ, είναι μονοθεϊκός, δηλαδή πιστεύουν τον Θεό και ο Θεός είναι ένας. Ενώ ο Σιντοισμός δεν είναι έτσι. Ο Σιντοισμός αναγνωρίζει την ύπαρξη του Θεού σε πολλά φυσικά φαινόμενα. Δηλαδή, ακόμα και οι φυσικές καταστροφές θεωρούνται ότι προκαλούνται από τους θεούς και αυτό πιστεύω πως μοιάζει λίγο με την ελληνική μυθολογία. Για πληροφορία, στην ταινία του Studio Ghibli, στο Spirit Away, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι είναι η βάση του Σιντοισμού, γιατί υπάρχουν πολλές σκηνές που εμφανίζονται πολλοί θεοί ταυτόχρονα. Και ένα σημαντικό στοιχείο του Σιντοισμού είναι ο αυτοκράτορας. Όπως ξέρετε, στην Ιαπωνία υπάρχει ο αυτοκράτορας ως εικόνα της χώρας. Και ο αυτοκράτορας θεωρείται ότι είναι ο απόγονος της αματέρας Ομίκαμι, που ήταν η υψηλότερη της όλες τις θεότητες. Ο αυτοκράτορας συνεχίζει ακόμα και σήμερα να προσευχεί την ευημέρεια του κράτους και του λαού μέσω τελετουργιών. Τώρα, πόσο είναι ο ναός στον Σιντοισμό? Στον Σιντοισμό ναό υπάρχει ένα κόκκινο τορί, οπότε όποτε βλέπετε αυτό είναι Σιντοισμό ο ναό. Η τορί λειτουργεί σαν πόρτα που ξεχωρίζει τον χώρο που ζουν οι θεοί και ο χώρος που ζουν οι άνθρωποι. Επιπλέον από αυτό λειτουργεί σαν πύλη που μας οδηγεί στον ιερό και που να εμποδίζει την είσοδο από τα ακαθάριστα αντικείμενα στον ιερό. Γι' αυτό ένα από τους αγαπημένους προορισμούς για τους ξένους ναός Φουσίμιο Ιναρι Τάισα στο Κιώτο είναι επίσης ένα σιντοιστικό κτίριο. Και γιατί είναι κόκκινο? Το κόκκινο θεωρείται ότι είναι χρώμα της προστασίας από το κακό. Και η πρώτη ύλη για το κόκκινο είναι η ντοραγύρος και ντορά ως ανεξίδωτο συντηρητικό ξύλο. Και ποιες είναι οι πράξεις που παρακολουθούμε στο ναό? Μπροστά στο τορί προσκυνούμε με σεβασμό στους θεούς. Μετά πλένουμε χέρια στο τσόζουλια, γιατί αυτή την πράξη θεωρείται σαν την καθαριότητα του σώματος και του πνεύματος στον ιερά, και όταν φτάνουμε στο κεντρικό κτίριο χτυπάμε το κουδούνι, 2 υποκλήσεις, 2 χειροκροτήματα και 1 υπόκληση. Για την απατροπή των κακών πνευμάτων και την προστασία της θεότητας υπάρχουν αγάλματα των σκύλων στην είσοδο. Αλλά αυτά τα ζώα μπορεί να είναι και άλλα ζώα που να σχετίζονται με αυτόν τον ιερό, όπως φίδια, δράκους, αλεπούδες ή κουνέλια. Όσον αφορά με το σιντοιστικό βωμό, συχνά το βάλουν στην δουλειά, σε μικρότερη μορφή, γιατί θεωρείται ότι φέρνει καλοτυχία στην δουλειά. Τώρα θα μιλήσω για το ετήσιο γεγονός. Στις 13 Φεβρουαρίου, για παράδειγμα, έχουμε το φεστιβάλ προσευχής Kinensai. Είναι ένα φεστιβάλ προσευχής για την καλή συγκομιδή κατά την έναρξη του αλεξιανικού οργώματος και είναι επίσης γνωστό ως φεστιβάλ το Σιγοή. Το Τοσί είναι ένα όμορφο όνομα για το ρύζι
και το κόι είναι μια προσευχή ή ευχή, που σημαίνει να προσεύχεστε για μια άφθονη εισοδεία ρυζίου και άλλων 5 σπορών. Μετά, στις 23 Φεβρουαρίου, έχουμε αργίες για τον εορτασμό των γενεθλιών του Αυτοκράτορα, του Συμβούλου της Ιαπωνίας και της ενότητας του Ιαπωνικού λαού. Επί του παρόντος είναι τις 23 Φεβρουαρίου. Την ημέρα αυτή, στο Αυτοκρατορικό Παλάτι διοργανώνονται συμπόσιο με υπουργούς διάφορων υπουργείων, τελέτη τσαγιού με τους μεγάλους πρεσβεύτες διάφορων χωρών και ανοιχτή επίσκεψη του λαού. Το καλοκαίρι υπάρχουν διάφορα φεστιβάλ. Αρχικά τα φεστιβάλ προοριζόταν για την υποδοχή των θεών και των χρησμών τους, φιλοξενώντας και προσφέροντάς τους, και στη συνέχεια να λάβουν οι προσευχόμενοι την ωφέλη της δυνάμεις και να απολαύσουν την ευημέρεια. Οι γιορτές συνδυάζονται με τραγούδι και χορό που δεν έχουν σκοπό να παρηγορήσουν τους ανθρώπους, αλλά να χρησιμεύσουν ως τόπος που ενσαρκώνεται το μήνυμα των θεών. Ο σκοπός της μεταφοράς Μύκωση είναι ένα αντικείμενο σαν τον επιτάφιο του Πάσχα της Ελλάδας και του βιαίου κνήματος του είναι να εμπνεύσει τους θεούς να ενισχύσουν τη δύναμή τους. Από τις 15 έως 25 Οκτωβρίου έχουμε Κανάμεσαι. Κανάμεσαι υπάρχει για να προσφέρει το ρύζι, το μότσι, το σάκε από το καλλιεργούμενο ρύζι της χρονιάς, καθώς και τα φαγητά από τη θάλασσα και από τα βουνά. Στην ουσία το φεστιβάλ γιορτάζει την φθινοπορική συγκομιδή, προσφέροντας τις ευχαριστίες μας στην Αματέρας ο Μικαμή, είναι η ανώτερη της όρης θεότητας, και προσευχόμαστε για την επόμενη ευημέρεια της αυτοκρατορικής οικογένειας, μια πλούσια εισοδεία, την ευημέρεια του εθνού και την ειρήνη των ανθρώπων. Στις 15 Νοεμβρίου έχουμε Χιτσιγόσαν. Επισκεφτόμαστε το ναό για να ευχαριστήσουμε που μεγαλώσανε τα παιδιά με υγεία. Γιορτάζονται μόνο σε συγκεκριμένη ηλικία. Για τα αγόρια είναι 3 και 5 χρονών και για τα κορίτσια είναι 5 και 7 χρονών. Στις 23 Νοεμβρίου έχουμε Νίνα Μεσάι. Είναι όπως το Κανάμεσαι, προσφέρουμε τις ευχαριστίες μας στη συγκομιδή. Οι μόνες διαφορές είναι ότι αυτή τη μέρα και ο αυτοκράτορας τρώει το ρύζι και προσφέρουμε τις ευχαριστίες μας στους όλους τους θεούς. Εκτός από το ετήσιο γεγονός, υπάρχει ένα έθιμο που λέγεται Γιουτσίνσαι. Πριν από την ανέγερση ενός κτηρίου, ενημερώνουμε στην τοπική θεότητα για την έναρξη της κατασκευής και προσευχόμαστε για την ασφάλειά της. Η γιορτή αυτή είναι επίσης μια ευκαιρία για να προσευχόμαστε τις ευλογίες για τη μελλοντική ζωή σε αυτόν τον τόπο. Όπως καταλάβατε, στο Ινδουισμό πολλά γεγονότα σχετίζονται με αυτοκράτορα και καλλιεργία του ρυζιού και ευημερία. Η σημασία είναι η προσευχή για καλή εισόδεια, παιδιά, υγεία και επιτυχία. Τώρα, ποια είναι η αντίληψη του θανάτου στο Ινδουισμό? Αφού ο νεκρός αποτεφλωθεί και ταφεί, το πνεύμα του πιστεύεται ότι θα γίνει θεότητα και παραμένει στο σπίτι με τα πνεύματα των προγονών τους για να προστατεύσει την οικογένειά του. Η κηδεία του Ινδουισμού γίνεται για τον σκοπό να ενημερώσουν τα πνεύματα των προγονών, που είναι οι θεοί της φυλής, για την επιστροφή του αποθανόντος. Η επιστροφή αυτή λέγεται Κίου. Επίσης έχει έννοια ως τελέτη για να κρατήσουν τους αποθανόντες στο σπίτι, να τους απαλλάξουν από τις μολύνσεις του θανάτου και να τους κάνουν θεότητα φύλακες. Η μόλυνση αυτή δημιουργείται από την έλλειψη της καθαριότητας και της αγνότητας, η οποία συνδέεται με τον θάνατο, το αίμα και τις κακές πράξεις. Θεωρείται ότι είναι μεταδοτική ακόμα και δεν αγγίζει το σώμα,
αλλά μόνο με το πνεύμα. Γι' αυτό πολύ σπάνια λύνονται κηδεία σε ιερή χώρη. Αν και ο θάνατος είναι μια φυσική ανθρώπινη αντίδραση, ο Ινδουισμός αποφεύγει το θάνατο. Ωστόσο, πιστεύεται ότι η μόλυνση του θανάτου μπορεί να καθαριστεί σταδιακά με την πραγματοποίηση ετήσιμων μνημόσυνων με την πάροδο του χρόνου, όπως οι πρώτες 7 ημέρες, 49 ημέρες, η πρώτη επέτειος ενός θανάτου και η τρίτη ετήσιος ενός θανάτου και μετά την 33η η επέτειο ενός θανάτου, το μνημόσυνο ολοκληρώνεται. Τέλος, τα πνεύματα των προγόνων ανυψώνονται στην θεότητα της φυλής του χωριού. Επομένως, θα αναφέρω για το πώς θα γίνεται η κηδεία στον Ινδουισμό. Αν θυμάστε από το προηγούμενο βίντεο, οι βουδιστικές κηδείες μπορούν να πραγματοποιηθούν σε ναό καθώς και σε αίθουσες τελετών. Ωστόσο, οι Ινδουιστικές κηδείες δεν γίνονται ποτέ σε ιερό και αυτό το γεγονός οφείλεται επειδή ο Ινδουισμός θεωρεί το θάνατο σαν μόλυνση και δεν επιτρέπει να μεταφερθεί σε έναν τόπο που είναι αφιερωμένη μια θεότητα. Την προηγούμενη μέρα της κηδείας, η ψυχή του νεκρού μεταφέρεται από τον σώμα σε μια ιερή πλάκα. Μετά, αντί για την σουτρά που διαβάζεται στην βουδιστική κηδεία, διαβάζονται γιορταστικοί στίχοι, τραγουδιών και μερικές φορές υπάρχει παράσταση γκάγακου. Γκάγακου είναι μια αρχαία ιαπωνική αυλική μουσική. Την επόμενη μέρα, δηλαδή την ίδια μέρα της κηδείας, τα μέλη της οικογένειας αποχαιρετούν τον συγχωρεμένο και μετακινούνται προς το κρεματόριο για την διαδικασία πρωτεύρωσης. Στο τέλος θα αναφέρω για το τι ασκεί ένας ιερέας. Οι κύριες υπηρεσίες είναι εκτέλεση τη λειτουργιών και τελετών, συντήρηση και καθαριότητα των εγκαταστάσεων, προσευχή και εξορκισμός και εξυπηρέτηση στους πειθούς. Δεν μένει μέσα στο ναό, αλλά έρχεται από το σπίτι. Παλιά διαδεχόταν η θέση από τον ιερέα και δεν υπάρχει απαγόρευση στην διατροφή. Φοράνε ένα ρούχο που λέγεται χακάμα και χω και επιτρέπεται να παντρευτεί. Σήμερα σας μίλησα για τις λεπτομέρειες του Ινδουισμού και ελπίζω να κατανοήσατε λίγο την ιδέα και τις πράξεις. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Φιλάκια!